Πρωτοκλήτεια 2025. 1828. Η απελευθέρωση των πατρών. Εορταστικές εκδηλώσεις 2025. Σάββατο και Κυριακή 1 και 2 Νοεμβρίου. Σάββατο 1 Νοεμβρίου, 7 με 9 το απόγευμα. Αναπαράσταση παράδοσης και απελευθέρωσης των πατρών στον Ιερό Ναό Αγίου Νικολάου και στις σκάλες Αγίου Νικολάου από αναβιωτικές και πολιτιστικές ομάδες της Πάτρας και από άλλες πόλεις. Κυριακή 2 Νοεμβρίου. Δοξολογία στον Μητροπολιτικό Ιερό Ναό Ευαγγελιστρίας Πατρών. Ακολούθως, πομπή συλλόγων ιστορικής αναβίωσης αρματωμένων από όλη την Ελλάδα και τοπικών πολιτιστικών συλλόγων της παράδοσης στο κέντρο της πόλης μας. Ακολούθως, κατάθεση στεφάνων στο μνημείο της πλατείας του Ιερού Ναού Αγίου Ανδρέου. Επιμέλεια οργάνωση, άγημα ιστορικής αναβίωσης Παναγιώτης Καρατζάς, υπό την αιγίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Πατρών. Συνδιοργάνωση Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, Πρωτοκλήτεια 2025. 1828. Η απελευθέρωση των πατρών. Εορταστικές εκδηλώσεις 2025. Σάββατο και Κυριακή 1 και 2 Νοεμβρίου.